3 Ιουνίου του 2025. Σήμερα είναι πάρα πολύ όμορφη ημέρα. Δεν το λέω μόνο εγώ. Το λένε και άλλοι άνθρωποι που συνάντησα σήμερα το πρωί. Μπορεί να είναι το κλίμα, η ατμόσφαιρα, η ηλιοφάνεια, η θερμοκρασία, αλλά μπορεί να είναι και οι άνθρωποι, γιατί βλέπω σήμερα ότι έχει πάρα πολλά κρουαζιερόπλια. Έχει γύρω στα 5, 4 μάλλον μπορώ να δω εγώ. Και είναι σαν να ήρθε μια πλωτή πόλη σε αυτό το μικρό νησάκι που ζω εδώ και 67 χρόνια. Μια ολόκληρη πόλη πλωτή ήρθε εδώ. Έχει πάρα πολύ κόσμο, ανθρώπους δηλαδή, πολλούς κοσμικούς ανθρώπους. Ελπίζω και εύχομαι να συνεχιστεί αυτή η ωραία μέρα και αύριο. Ακούω τα γέλια τους, πιστεύω να τα ακούτε κι εσείς, ή τουλάχιστον εσύ, ο μοναδικός ακροατής, που είμαι τελικά εγώ, γιατί εγώ το βλέπω, το ακούω, αυτό που φτιάχνω, και είναι πάρα πολύ όμορφο. Καλημέρα σε όλους και όλες. Χαρούμενη και ειρηνική η νέα μέρα, 3 Ιουνίου 2025. Ναι, καλημέρα σας και καλή συνέχεια.